Λοιπόν, πριν 2 χρόνια εδώ πέρα είχαμε έρθει και μιλήσαμε μαζί με κάτι γυμναστές και σηκώθηκα κι εγώ και είπα κάτι Αμερικανιές, το οποίο ήταν το κόνσεπτ ότι όταν, για την περίπτωση που ανέφερε η κυρία συνάδελφος, ότι όταν υστερεί ο γέροντας λόγω άνοιας να ακολουθήσει στην εκπαίδευση την κινητική, χορηγούνται επικουρικά σκευάσματα ορμονικής υποκατάστασης και συγκεκριμένα αυξητική ορμόνη και διέα, που είναι τα λιγότερο επικίνδυνα, ας πούμε, σε σχέση με την τεστοστερόνη, στρογόνα δεν έχουν ένδειξη, και τα οποία βοηθούν στην ταχύτερη απόκριση του σώματος, γιατί ο εγκέφαλος, ας πούμε, ότι ενεργά δεν ανταποκρίνεται τόσο σε τέτοιο βαθμό και έχει ταχύτερη αποκατάσταση ο ασθενής με αυτή την ορμονική υποκατάσταση. Και λέω ότι αν στα κέντρα αποκατάστασης υπήρχε και μία συνδρομή από έναν ενδοκρινολόγο εξειδικευμένο σε τέτοια θέματα ορμονικής αναζωογόνησης, ευχής έργων. Πιθανόν, ας πούμε, να είχαμε το ποσοστό εκείνο που μας έδειξε το 17% να ήταν πιο ανεβασμένο. Ξέρετε, και θα είχε και ένα οικονομικό αντίκτυπο αυτό το πράγμα. Να κάνω και ένα σχόλιο, μια και αφού κάνετε σχόλιο. Αυτό ακριβώς σημαίνει αποκατάσταση. Η αποκατάσταση είναι μια διαεπιστημονική συνεργασία. Μάλιστα. Όσο πιο πολλά άτομα μπουν μέσα αυτό, τόσο περισσότερο και καλύτερο και πιο πλήρες θα είναι το αποτέλεσμα. Γιατί το καλύτερο εγχειρητικό αποτέλεσμα να έχετε, το τέλειο. Πείτε ότι έχει γίνει η ρομποτική αφαίρεση του τάδε. Αν αυτό το πράγμα, αυτός ο ασθενής δεν ακολουθήσει ένα πρόγραμμα αποκατάστασης σωστό για να επανενταχθεί στην κοινωνία και να επιστρέψει στην πραγματικότητα, το αποτέλεσμα, το άριστο εγχειρητικό αποτέλεσμα θα είναι ελλειπές. Άρα πολύ θα το αντιμετωπίζετε και είμαι πολύ με ενδιαφέρον να σας ακούσουμε. Μάλιστα, σας ευχαριστώ. Λοιπόν, σχετικά με το πώς μπορούμε να συσχετίσουμε με λίγα λόγια και σε λίγα λεπτά το εγχειρητικό στρες, την νοσηρότητα του κεντρικού νευρικού συστήματος που σχετίζεται με το εγχειρητικό στρες και την μακροβιότητα του ανθρώπου που θα τον υποβάλουμε σε εγχειρητικό στρες. Γενικά ο ύπνος τρέφει το παιδί ευεργετικός για την ανάπτυξη, την νοητική ανάπτυξη του εγκεφάλου σε βρεφική παιδική ηλικία. Γι' αυτό, αλλά και λέμε ότι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι καλοζωισμένος, ο οποίος έχει επαρκή χρόνο ξεκούρασης, επαρκή χρόνο ύπνου, πάντα δείχνει πιο νεότερος και λέμε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει μια καλή σωματική κατάσταση και μπορεί να ανταποκριθεί σε στρες που μπορεί να του συμβεί με καλύτερες εφεδρίες από ότι με έναν ταλαιπωρημένο, γερασμένο άνθρωπο. Και γενικά οι όμορφες γυναίκες, πάντα, ας πούμε, η Βιουκλάκη συγχωρεμένη έλεγε ότι κοιμόταν συγκεκριμένες ώρες ύπνου για να διατηρεί την ομορφιά της και πάντα η ομορφιά είχε σχετιστεί με τις γυναίκες. Βέβαια, τα ζώα το χρησιμοποιούν και σαν αμυντικό μηχανισμό για να μην πεθάνουν από το κρύο, ελαττώνουν τις ανάγκες σε ενέργεια και κοιμούνται 3 μήνες. Τώρα τα φίδια εξαρτάται πού είναι το φίδι αυτό, πόσο ψυχρή είναι η χώρα. Οι αρκούδες, τα φίδια, οι χελώνες, ακόμα και οι πασχαλίτσες και αυτές, τα σαλιγκάρια, μπορούν να πέσουν σε μια μορφή χειμέρειας νάρκης για να μπορέσουν να επιβιώσουν τους ψυχρούς μήνες του χρόνου. Και μάλιστα προετοιμάζονται πριν πέσουν σε χειμέρεια νάρκη, δηλαδή τρώνε περισσότερο, αποθηκεύουν λίπος για να μπορέσουν αυτούς τους μήνες να επιβιώσουν, που πέφτει η θερμοκρασία τους και πέφτουν στη φάση της χειμέρειας νάρκης και επιλέγουν και ένα ασφαλές μέρος για να κοιμηθούν, για να μην κινδυνεύσουν από τους εχθρούς τους. Ο διάσημος του Μάικλ Τζάκσον, ο Μάικλ Φέλπς, ο Μαρτίνεζ, ο Μποξέρ, έχουν χρησιμοποιήσει με βάση δημοσιεύματα που έχουν κυκλοφορήσει τον θάλαμο υπερβαρικού οξυγόνου με σκοπό να αναζωογονηθούν και μάλιστα ο Μάικλ Τζάκσον και κοιμόταν όλο το βράδυ στον θάλαμο υπερβαρικού οξυγόνου με σκοπό να έχει πιο βαθύ ύπνο, πιο καλής ποιότητας ύπνο, καλή αποδοτικό ύπνο, ξεκούραση, αναζωογόνηση και επαγωγικά και μεγαλύτερη διάρκεια ζωής και καλύτερη ζωή, με καλύτερη υγεία. Υπήρχε και το 1877, είχε γραφτεί και ένα βιβλίο από τον Φοντέν, όπου είχε
παρουσίαζε το υπερβαρικό χειρουργείο, δηλαδή ήταν ένας χώρος ο οποίος είχε ιδιαίτερες συνθήκες παροχής οξυγόνου σε όλο το χώρο και υπήρχαν εκεί 30-37 αίθουσες χειρουργικές, όπου γινόταν σε συνθήκες ιδιαίτερης οξυγόνωσης στα χειρουργεία, και είχε γράψει και ένα βιβλίο όπου παρουσίαζε ότι οι ασθενείς είχαν καλύτερα αποτελέσματα στις αυτές τις ιδιαίτερες συνθήκες οξυγόνωσης. Τώρα φαντάζομαι και οι χειρουργοί θα είχαν έτσι μια αναζωογόνηση, αφού και αυτοί ήταν σε αυτές τις συνθήκες μέσα. Από πρόσφατη εικόνα είναι αυτή η δεξιά, με τον αέρα. Έκανε ένας βιοψία στον πνεύμονα, πήγε ο αέρας στον εγκέφαλο και χρησιμοποιήθηκε ο chamber του υπερβαρικού οξυγόνου ο θάλαμος για να μπορέσει να απορροφηθεί ο αέρας από τον εγκέφαλο, και βλέπουμε λοιπόν ότι πέραν της συνόσου των δυτών υπάρχουν και πρόσφατες χρήσεις για άλλες χρήσεις ευεργετικές για κλινική χρήση του υπερβαρικού οξυγόνου. Το υπερβαρικό οξυγόνο το ανέφερα για να καταλήξω στις συνθήκες, πέραν από τον καλό ύπνο, στις συνθήκες βελτίωσης του καλύτερου ύπνου, για να καταλήξω εκεί που θα δείτε στη συνέχεια. Αν ο εγκέφαλος έχει μία παράπλευρη κυκλοφορία, καλή, και λέμε ότι ο ηλικιωμένος συνήθως έχει στην καρδιά καλή παράπλευρη κυκλοφορία, επομένως άμα έχει μια προσβολή εμφράγματος, ο ηλικιωμένος θα ζήσει και ο νέος θα πεθάνει. Επακόλουθα και στον εγκέφαλο, αν υπάρχει μια παράπλευρη κυκλοφορία καλή, βλέπουμε ότι έχουμε πολύ καλύτερη αποκατάσταση μετά από εγκεφαλικό επεισόδιο, σε σχέση με το αν η παράπλευρη κυκλοφορία στον εγκέφαλο δεν είναι καλή. Η ακεραιότητα μετά από όλα αυτά που είπαμε, για το κρύο, για τη χειμέρια ανάρκη, για το υπερβαρικό οξυγόνο, για την ποιότητα του ύπνου, όλα αυτά σχετίζονται με την ακεραιότητα του άξονα υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια. Αυτός ο άξονας είναι ένας μείζον παράγων αρτιμέλειας του οργανισμού, ο οποίος τον σώζει από έναν ξαφνικό κίνδυνο που μπορεί να διατρέχει κατά τη διάρκεια ενός μεγάλου χειρουργείου ή ενός χειρουργείου που θα συμβεί κατά τη διάρκεια ενός ατυχήματος. Να έχει ένα τροχαίο ατύχημα και να χρειαστεί να μπει στο χειρουργείο 3, 4, 5 ώρες για να αντιμετωπιστούν οι ζημίες που έχει πάθει. Γιατί συνήθως σε πολυκαταγματίες μπορεί να ανοιχτεί και η κοιλιά, να ψαχτεί αν έχει ρίξει ύπατος, ρίξει σπληνός, να διορθωθούν τα κατάγματα. Μιλάμε για πολλές ώρες χειρουργείων. Αν ο άξονας υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια είναι ακέραιος, τότε ο ασθενής έχει μικρότερο μετοχειρητικό κίνδυνο και έχει πολύ καλύτερη αντοχή στο να αντιμετωπίσει τις επιπλοκές που μπορεί να συμβούν. Σε ανθρώπους που έχουν σύνδρομο ανεπάρκειας πολλαπλών οργάνων, το αν ο εγκέφαλος είναι γερός, άρα λοιπόν αν ο άξονας υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια είναι ακέραιος, αυτοί έχουν μεγαλύτερη πιθανότητα επιβίωσης σε σχέση με αυτούς που έχουν βαρύες κρανιογκεφαλικές κακώσεις. Άρα λοιπόν βλέπουμε τον κεντρικό ρόλο του εγκεφάλου στην επιβίωση. Το αλωστοτικό φορτίο έχει χρησιμοποιηθεί σαν όρος από το 2001 από τον Μακ Γιούεν, που μίλησε για τον όρο αλόσταση, για να εμφανίσει μία κατάσταση η οποία ναι δεν είναι υγεία, είναι μία κατάσταση η οποία προσομοιάζει προς την ασθένεια, αλλά παράλληλα μας βοηθάει να γλιτώσουμε από τον θάνατο. Αυτή η κατάσταση λοιπόν είναι η αλόσταση. Για παράδειγμα, μπορεί να περάσει δίπλα σας ένας άνθρωπος με ένα παραμορφωμένο πρόσωπο, τόσο που να μην μπορείτε να τον κοιτάξετε και να αποφύγετε να τον κοιτάξετε. Αυτός λοιπόν επέζησε, επιβίωσε, δεν μας αρέσει να τον δούμε, φοβόμαστε ακόμα και να τον κοιτάξουμε, παρόλα αυτά αυτός επιβίωσε. Αυτό μπορεί να συμβεί και με τη λειτουργία των οργάνων. Είναι δηλαδή μια περίεργη λειτουργία των οργάνων ή και όλο του οργανισμού όταν έχουμε πολυσυστηματικές βλάβες, μια αλόκοτη λειτουργία, η οποία όμως οδηγεί σε επιβίωση. Το αλωστατικό φορτίο είναι όλα όσα κουβαλάμε από τότε που γεννηθήκαμε, ακόμα και αυτά που κληρονομήσαμε από τους γονείς μας, διότι, για παράδειγμα, κάπτιζε η μητέρα και το παιδί όταν ήταν έγκυος και έχουμε μία βλάβη στο παιδί από εκεί, ακόμα και οι γονιδιακές βλάβες, όλο αυτό που κουβαλάμε πάνω μας είναι το αλωστατικό φορτίο. Άρα λοιπόν μπορεί να έρθει κάποιος να χειρουργηθεί και να έχει ένα τεράστιο αλωστατικό φορτίο και να έρθει και ένας άλλος που να έχει μικρό, ελάχιστο αλωστατικό φορτίο. Η πιθανότητα να έχει επιπλοκές ή και θάνατο ο ασθενής ο οποίος είναι τυραννισμένος, έχει περάσει πολλές εγχειρήσεις, πολλές αρρώστιες, έχει κάποιες γενετικές παθήσεις, είναι πολύ μεγαλύτερη φυσικά
και με ένα απλό ιστορικό που παίρνουμε εμείς τα τακτικά εξωτερικά ιατρία, δεν μπορούμε να το υπολογίσουμε το αλλοστατικό φορτίο. Μάλιστα, υπάρχει μια πολύ ωραία δημοσίευση ειδική του Κόλμαν, ο οποίος λέει ότι χάσαμε, οι αναισθησιολόγοι, 30 χρόνια χάσαμε από την κακή αναισθησία που δίνουμε στους ασθενείς, διότι δεν μπορέσαμε να καταλάβουμε τον μηχανισμό επανόρθωσης του στρες, ο οποίος έχει 3 συστατικά. Είναι αυτός της σπονδυλικής στήλης, το νοητικό και των ιστών, το επίπεδο των ιστών. Λέει λοιπόν ότι το επίπεδο της αλόστασης είναι ένας πρόσθετος παράγοντας, ο οποίος εντάσσεται στο ένα συστατικό που είναι το νοητικό. Εντάσσει δηλαδή την αλόσταση. Βέβαια, η αλόσταση, όταν βγήκε αυτός ο όρος, συσχετίστηκε και με το οικονομικό στάτους. Δηλαδή, ένας πλούσιος άνθρωπος, ο οποίος θα πάθει κάτι, θέλει να κάνει μια εγχείρηση, θα πάει σε ένα ακριβό νοσοκομείο, θα βρει έναν διάσημο χειρουργό, θα τον κάνει την εγχείρηση σε μισή ώρα και την άλλη μέρα θα πάει στο σπίτι του. Ένας φτωχός θα πάει εκεί στα επίγοντα, θα περιμένει 4, 5, 6, 7 ώρες, θα τον χειρουργήσει ο ειδικευόμενος, θα κάνει μια επιπλοκή, θα μπει στη μονάδα 2 μήνες και μετά θα πεθάνει. Είναι 2 πιθανότητες που μπορεί να συμβούν. Δεν λέω ότι σώνει και καλά το ιδιωτικό είναι καλό. Μπορεί και στο ιδιωτικό να κάνει την επιπλοκή. Απλώς κάπως έτσι το παρουσίασε το συστατικό του socio-economic status, ότι αν ένας είναι φτωχός δεν θα έχει καλές υπηρεσίες υγείας, και άρα και αυτό ήταν ένα συστατικό το οποίο προέβλεπε το πόσα χρόνια θα ζήσεις και το πόσο καλή ποιότητα ζωής θα έχεις, αν έχεις λεφτά. Έτσι ξεκίνησε η θεωρία το 2001, χωρίς να θέλουμε να κάνουμε διαφήμιση στα ιδιωτικά. Ούτε ότι είναι πιο καλά τα ιδιωτικά από τα δημόσια νοσοκομεία. Τα νοσηρά μονοπάτια λοιπόν της αλόστασης δεν οδηγούν σε απόλυτη ίαση, δεν είναι γερός, δεν είναι υγιής ο άνθρωπος αυτός, έχει κάποιο πρόβλημα, παρόλα αυτά μπορεί να επιβιώσει. Ό,τι και αν έχει πάθει στη ζωή του, παρόλα αυτά μπορεί να επιβιώσει. Και αυτά τα μονοπάτια δεν ανήκουν στη φυσιολογία, είναι παθοφυσιολογία, είναι παθολογικά μονοπάτια. Η κινουρενίνη είναι ένας δείκτης βιοχημικός, ο οποίος χρησιμοποιείται για να περιγράψει σε βιοχημικό επίπεδο, με εξέταση του αίματος, το πόσο άρρωστοι είμαστε, χωρίς εμείς να νιώθουμε άρρωστοι. Λέμε, ρωτήσεις εμένα, σου πω, όχι, καλά είμαι υγιής, καλά, είμαι καλά. Ναι, αλλά όταν σου εξετάσει ο άλλος την κινουρενίνη, μπορεί να σου τη βρει πάρα πολύ υψηλή και να έχεις παθολογικά πολύ μεγάλα νούμερα. Και να σου πει, μα εσείς έχετε χρόνια κατάθλιψη. Μα εσείς πρέπει να έχετε κάνει επεμβάσεις. Μα εσείς πρέπει να είχατε πολλά κατάγματα στο παρελθόν. Ναι, αλλά τώρα είμαι καλά. Ναι, αλλά η κινουρενίνη είναι ένας δείκτης που μπορεί να μας δείξει τις εφεδρίες μας. Άρα λοιπόν, το τι κουράγιο έχουμε να μπούμε σε μια νέα επέμβαση. Το τι κουράγιο έχουμε να κάνουμε bungee jumping και να σπάσει το σκηνή και να βρεθούμε πολυτραυματίες σε ένα νοσοκομείο. Αν λοιπόν η κινουρενίνη είναι πάρα πολύ ψηλή, μπορεί να είναι αποτρεπτικό αυτό το νούμερο για να μην μπούμε σε μια μεγάλη επέμβαση που δεν είναι και τόσο απαραίτητη. Άρα λοιπόν είναι ένας δείκτης για να βοηθήσει έναν άνθρωπο ο οποίος ετοιμάζεται να κάνει μια μεγάλη επέμβαση, η οποία δεν είναι και τόσο απαραίτητη και θα μπορούσε με φάρμακα να πάει καλά ή κάπως καλά τέλος πάντων, αλλά να μην πεθάνουμε. Είναι ένας δείκτης λοιπόν που θα μας βοηθήσει να καταλάβουμε τι αλλοστατικό φορτίο έχουμε, τι εφεδρίες έχουμε, για να μην πάμε και χειρουργηθούμε έχοντας 100% πιθανότητα να πεθάνουμε ή να μπούμε σε κύκλο βαρύτατων επιπλοκών που θα μας αφήσουν με μια βαριά αναπηρία. Ο σκοπός που θα κάνουμε μια εγχείρηση είναι να είμαστε καλύτερα από ό,τι ήμασταν πριν μπούμε στην περιπέτεια αυτή. Άμα είναι να πεθάνουμε, είναι να καταντήσουμε φυτό και να ταλαιπωρούμε την οικογένειά μας, καλό είναι να γίνεται ένας πολύ καλός προεγχειρητικός έλεγχος. Και αν οι πιθανότητές μας είναι μικρές, τότε να απευθυνθούμε σε ένα κέντρο αριστείας. Να πάμε δηλαδή κάπου σε πολύ εξειδικευμένα χέρια. Γιατί αν πρέπει σώνει και καλά να γίνει η επέμβαση, ένας καρκίνος, ας πούμε, σε ένα δύσκολο σημείο, δεν θα πας τώρα όπου να είναι. Πρέπει οι ασθενείς αυτοί να διοχετεύονται κάπου σε ειδικά κέντρα αριστείας και μην ξεχνάτε ότι και το κόστος για το κράτος πολύ μεγάλο όταν έχουμε γεμάτες τις εντατικές μας με γέροντες, οι οποίοι έρχονται για μια απλή χολοκυστεκτομή, δεν μπορούν να αποσυλληνωθούν, μένουν 2-3 μήνες στην εντατική, πεθαίνουν. Ή ήρθαν για μια χολή, που η οποία χολή και άμα δεν έβγαινε δεν θα πάθαιναν και τίποτα. Ναι, αλλά έρχεται και ο νεαρός με το μηχανάκι 17 χρονών, δεν έχει κρεβάτι η μονάδα, πεθαίνει και ο νεαρός. Αυτό είναι πολύ άδικο. Άρα λοιπόν, όταν να κάνουμε χολοκυστοκτεμές όλους, έχουμε τις πιο πολλές χολοκυστοκτεμές στην Ελλάδα. Λίγο πιο σύντομα. Τελειώνω. Ένα slide είναι ακόμα. Έχουμε τις πιο πολλές χολοκυστοκτεμές στην Ελλάδα, στον κόσμο, στην Ευρώπη σίγουρα, για τον κόσμο δεν μπορώ να εγγυηθώ.
Γιατί κάνουμε αβέρτα χολοκυστεκτομίες όποιον να είναι. Υπάρχουν ενδείξεις. Βάζουμε γέροντες σε μια περιπέτεια, λοιπόν, που μπορεί να τους οδηγήσει στο θάνατο ή σε μια μακρά εισαγωγή μέσα στην εντατική μονάδα, χωρίς να υπολογίσουμε τι εφεδρείες έχει ένας άνθρωπος και να θυσιάζουμε νέους ανθρώπους που δεν βρίσκουν κρεβάτια στην εντατική. Άρα, λοιπόν, πέραν του γνωστού προβλήματος που βγαίνουμε και λέμε θέλουμε κρεβάτια στις εντατικές, εγώ θα πρότεινα και μια άλλη λύση, ότι θέλουμε εντατικολόγους οι οποίοι να μην είναι ανεμοσκορπίσματα και νομομαζώματα, διότι αυτή τη στιγμή θα πρέπει να ξεκινάει κάποιος την εντατικολογία και να την τελειώνει σαν μια πλήρη ειδικότητα, και όχι να είναι πνευμονολόγος και να έχει και 3 μέρες εντατικολογία και να τον αφήνει να εφημερεύει μόνος του. Διότι μπορεί να μην μπορεί να ανταπεξέλθει σε ένα καρδιαγγειακό οξύτατο πρόβλημα ή σε ένα χειρουργικό πρόβλημα οξύτατο και παίρνουν τηλέφωνα και τσιρίζουν. Χειρουργήστε τον γρήγορα. Και λες, μα εγώ, το χειρουργήσω αυτόν τον άνθρωπο τώρα, θα του πεθάνει. Εν πάση περιπτώσει, με τελευταίο slide είναι αυτό για την κυβωτό του ΝΟΕ. Κυβωτός του ΝΟΕ, βλέπετε ότι είχε πάρει από όλα τα ζώα από 2. Δεν είχε πάρει από 1, μπορούσε να πάρει από 1. Τι σημαίνει αυτό? Ο ΝΟΕ ήθελε να έχει και μια εφεδρεία. Ήθελε να τα ζευγαρώσει να κάνουν. Άρα, λοιπόν, και εμείς πριν θυσιάσουμε τα όργανά μας, όπως είναι η χολιδόχος κίστη μας κλπ., πρέπει να σκεφτούμε ότι όλα είναι σοφία επίσης, σας είπαμε. Άρα, λοιπόν, κάποιο ρόλο έχει και αυτή η χολή. Να μην τρέχουμε, θα πετάξω τη μήτρα μου. Κάντε καφέ. Θα πετάξω τη χολή μου. Κάντε καφέ. Δεν είναι έτσι απλά. Δεν είναι να πετάξω τη μήτρα μου, δεν είναι να πετάξω τη χολή μου. Μία εγχείρηση έχει επιπλοκές, μπορεί να έχει θανατηφόρες επιπλοκές. Άρα, λοιπόν, πριν αποφασίσουμε να μπούμε σε μια διαδικασία μιας επέμβασης, πρέπει να το σκεφτούμε πάρα πολύ καλά. Αυτό για αυτή την παρουσίαση.